Τελευταία λέξη στη μόδα, στις επεμβάσεις, είναι η τομή εδώ, που κάνουν μία μικρή τομή εδώ στη ράχη της μύτης και τραβάνε το δέρμα και σηκώνονται προς τα πάνω τα χειλάκια. Γιατί όσο μεγαλώνουμε, αυτή εδώ η απόσταση μακραίνει και μας δείχνει μεγαλύτερους. Γινόμαστε έτσι. Όσο λοιπόν πιο μακριά είναι αυτή η απόσταση εδώ, τόσο μεγαλύτερος φαίνεσαι. Οπότε αυτή εδώ η επέμβαση που κάνουν πάρα πολλά άτομα, ξέρω και γνωστούς μου και γνωστές μου, κάνει εδώ αυτή την περιοχή μικρότερη. Τώρα εσύ όμως και εγώ δεν θέλουμε να κάνουμε αυτή την επέμβαση και θέλουμε όμως αυτό εδώ να το διατηρήσουμε μικρούλικο, κοντό, να μην μακραίνει όσο περνάνε τα χρόνια. Υπάρχει μία πάρα πολύ ωραία άσκηση για αυτό το πράγμα. Και θα σας τη δείξω τώρα. Λοιπόν, κρατάμε τα χειλάκια μας εδώ επάνω, σταθερά, ούτως ώστε να μην δημιουργούνται έξτρα ρητιδούλες και εδώ από κάτω απλά τα κουμπάμε και κάνουμε το ψαράκι. Για 1 λεπτό. Όσο περισσότερη αντίσταση βάζεις, τόσο πιο πολύ γυμνάζεις αυτό εδώ το σημείο και δεν το αφήνεις να μεγαλώσει, να κατέβει προς τα κάτω. Και τόσο πιο νεανικό θα φαίνεται το στόμα σου. Και εδώ ο μυς θα γίνει πιο ισχυρός και δεν θα δημιουργούνται εύκολα ρητίδες και αυτό θα παραμείνει μικρούλικο, κοντό. Δοκίμασέ το και αυτό πραγματικά έχει αποτέλεσμα πάρα πολύ σύντομα. Σας αγαπώ πάρα πολύ.